Μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Στεφανάκη. Καλό μεσημέρι και στους ακροατές μας. Ελπίζω να ακούγομαι καλά, γιατί ακούγεστε μια χαρά. Μόλις τελειώσαμε από το σχολείο στο Κοκάρι στην ενημέρωση των γονέων. Από εκεί προέρχεται το παιδί, να το πούμε, αλλά το παιδί δεν ήταν στο σχολείο τις τελευταίες ημέρες, από ό,τι ξέρω. Θέλω να πω το εξής απλά, ότι είναι η υποψία κρούσματος, έτσι, δεν έχει επιβεβαιωθεί και τα ευχάριστα νέα είναι ότι το παιδί βρίσκεται, όπως είπατε πολύ σωστά, από χθες στην Αθήνα, όπου διεκομίσθη εγκαίρως. Και ήδη νομίζω γίνονται σκέψεις να βγει και από την εντατική. Αυτό είναι πολύ καλό. Πολύ καλό για το παιδί. Αυτό πράγμα που σημαίνει, γιατί δεν έχει ήδη παρέλθει το πρώτο 24ωρο της διακομιδής, για όποιον είναι γιατρός ή έχει ασχοληθεί με αυτά, καταλαβαίνει ότι η πρώτη του εκτίμηση είναι θετική, δηλαδή και η ανταπόκρισή του, γι' αυτό και μπορεί να βγει από την εντατική θεραπεία, στην οποία πάει πάντα κάποιος ο οποίος διακομίζεται ως σοβαρό περιστατικό. Μπράβο, και γρήγορα περαστικά για το παιδί και για τους γονείς να μην ανησυχούν. Υπήρχε λοιπόν η υποψία, γι' αυτό και έγινε η διακομιδή. Και ορθώς έγινε, γιατί εάν επιβεβαιωθεί χρήση καλύτερης και μεγαλύτερης, έτσι, πιο έμπειρης αν θέλετε θεραπείας από ένα εξειδικευμένο αν θέλετε νοσοκομείο, κατά αυτόν τον τρόπο είχαμε αυτό το περιστατικό. Νομίζω ότι όλες οι αρχές, εγώ ειδοποιήθηκα από την Περιφέρεια και τον Περιφερειάρχη και από τη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Υγείας και αμέσως ήρθα σε επαφή με τον διευθυντή του σχολείου, έτσι ώστε να καθησυχάσουμε τους γονείς και να τους ενημερώσουμε για το τι οφείλει να γίνει και το οποίο έχει ήδη γίνει, όπως ξέρετε. Ναι. Οπότε είμαστε σε μια πάρα πολύ καλή πορεία, να το πούμε έτσι. Ναι. Πορεία, βέβαια. Ναι. Πορεία νομίζω ότι ολοκληρώθηκε εδώ τοπικά, δηλαδή έχουμε ήδη ολοκληρώσει αυτά τα οποία έπρεπε να γίνουν. Το τελευταίο κομμάτι ήταν η ενημέρωση των γονέων του σχολείου και νομίζω ότι είμαστε σε ολοκλήρωση πλέον του περιστατικού αυτού, με μόνη πλέον εκκρεμότητα το να γίνει το παιδί γρήγορα καλά και να επιστρέψει στο σχολείο του. Μάλιστα. Πότε θα ξέρουμε αν όντως αυτό το πράγμα ήταν, δηλαδή να φύγουμε από το υποψία κρούσματος και να ξέρουμε ότι είναι ή δεν είναι? Φαντάζομαι τις επόμενες ώρες της ημέρας σήμερα θα μπει η επιβεβαίωση. Ωραία. Θα πούμε στους πολίτες της ΣΑΜΟΥ ότι η μηνυκίτιδα είναι μια νόσος. Αυτό θέλω να εξηγήσουμε, ναι. Έτσι, δηλαδή ουσιαστικά είναι το αποτύπωμα κάποιου παθογόνου μικροοργανισμού ιού σε κάποιο συγκεκριμένο όργανο του σώματος. Έχουμε την υπατήτιδα που είναι στο ύπαρ, έχουμε την πνευμονία ή τη ζύμωξη αναπνευστικού που έχουμε στους πνεύμονες ή στα όργανα του αναπνευστικού και έχουμε τη μηνυκίτιδα που είναι στις μήνυκες. Απλώς επειδή οι μήνυκες είναι, όπως ξέρετε, περιβάλλουν τον εγκέφαλο και τον οδείο μυελό, είναι συμπτώματα τα οποία είναι λίγο διαφορετικά. Δεν τύχει κάποιο να μηνυκίτιδα, έχει τον εγκέφαλο. Έχει υλικό. Έχει τέτοια προβλήματα και φυσικά μπορεί να είναι μια πολύ σοβαρή δόμηση, ακριβώς γιατί αυτή η περιοχή είναι απομονωμένη, άρα δεν αιματώνεται εκεί ψυχοκαλά κτλ. Υπάρχει ο κεφαλικός φραγμός εκεί και καλά υπάρχει για να μην επηρεάζει το εγκέφαλός μας πάρα πολύ. Και αυτό μας δυσκολεύει λίγο στη θεραπεία και στην αντιμετώπιση του και έτσι μπορεί να εξελιχθεί λίγο πιο σοβαρά. Υπάρχουν εμβόλια τα οποία καλύπτουν περίπου το 95% των παθογόνων για την μηνυκίτιδα, χωρίς να καλύπτουν φυσικά το 100%. Δηλαδή σημαίνει κάποιος που έχει εμβολιαστεί ότι δεν μπορεί να πάθει με τίποτα μηνυκίτιδα. Η μηνυκίτιδα παθαίνει κάποιος από διαφορετικές αιτίες και δεν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος πάλι λόγος ανησυχίας πέρα από αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν και πρέπει να ευχαριστήσουμε εδώ και την Περιφέρεια και την Πρωτοβάθμια και τον διευθυντή του σχολείου που τα έκαναν ήδη από χτες. Μπράβο. Έτσι. Όπως πρέπει δηλαδή. Και ικανό χρόνο. Που είναι πολύ απλά πράγματα, όπως είναι μια απολύμανση, μια χλωρίωση. Η απολύμανση, να καταλάβετε, δεν είναι καν απαραίτητη. Παρ' όλα αυτά έγινε. Απαραίτητα είναι η χλωρίωση και το να αριστεί ο χώρος. Έγιναν αυτά από χθες. Σήμερα το σχολείο ήταν πολύ κρύο, πρέπει να σας το πω αυτό. Ακριβώς γιατί χθες είχε γίνει πολύ καλός αερισμός. Μάλιστα. Αυτά. Η ενημέρωση των γονέων έγινε σήμερα πριν λίγη ώρα το μεσημέρι, δηλαδή είχαν κληθεί οι γονείς για να τους ενημερώσετε ως γιατρός του Κελπνού? Ακριβώς. Ήταν έτοιμα και των γονέων και του διευθυντή του σχολείου και νομίζω ότι πρέπει να γίνεται. Ξέρετε, στην εποχή της πληροφορίας που ζούμε, καμιά φορά, και το έχουμε πει και πολλές φορές στο παρελθόν και για άλλες περιπτώσεις αυτό, η διάχυση της πληροφορίας δεν κάνει καλό, γιατί δεν υπάρχουν τα αντίστοιχα φίλτρα στην πληροφορία. Είναι, ξέρετε, η υπερπληροφόρηση δημιουργεί. Η υπερπληροφόρηση της εποχή μας δημιουργεί παραπληροφόρηση πολλές φορές. Ακριβώς. Και εκεί δημιουργούνται τα προβλήματα. Κανείς μηνυκίτιδα και διαβάζει για όσα. Αυτό που είπα και στους γονείς, το λέω και σε εσάς, και κυρίως εσείς το ξέρετε, αλλά κυρίως για τους ακροατές μας, ότι αν κανείς διαβάσει το χαρτάκι που βρίσκεται μέσα σε κουτί φαρμάκων πολύ ευρέως διαδεδομένο, να μην πω τον παυσίπονο, να μην πω εταιρεία και καμία αφήνιση. Κάποια από τα παυσίπονα και ανοίξουν το χαρτάκι, θα δούμε μέσα πράγματα τα οποία δεν τα διαβάσουμε όλα. Παρότι είναι πάρα πολλά και καμιά φορά κουραζόμαστε δεν τα διαβάζουμε. Αν τα διαβάσουμε όλα
θα νομίζουμε ότι παίρνουμε το χειρότερο φάρμακο. Και είναι ένα φάρμακο το οποίο το έχουμε πάρει χιλιάδες φορές στη ζωή μας. Ακριβώς. Θα πάρουμε κτλ. Η ιατρική δυστυχώς θεωρεί την εξαίρεση ή το πολύ σπάνιο πράγμα εξίσου σημαντικό με το κανόνα. Ξέρετε γιατί είναι αυτό? Γιατί ασχολείται με την ανθρώπινη ζωή. Δεν μπορείς λοιπόν να πεις ότι ξέρεις από την εξαίρεση, η οποία υπάρχει μια πιθανότητα στα εκατομμύρια να συμβαίνει. Δεν ασχολούμαι, γιατί αυτή η πιθανότητα μπορεί να αφαιρέσει τη ζωή από έναν συνάνθρωπό μας. Άρα δεν μπορούμε να τα παίρνουμε ελαφριά. Τα παίρνουμε λοιπόν πολύ σοβαρά, παρότι έχουν εξαιρετικά χαμηλή πιθανότητα να συμβούν. Μάλιστα. Η ενημέρωση ήδη έχει γίνει. Ό,τι απαιτείται αυτό έχει συμβεί όσον αφορά τα μέτρα πρόληψης και η σχολική μονάδα και όσοι εμπλέκονται σε αυτό. Να ευχηθούμε πολύ γρήγορα ταχύ ανάρρωση στο παιδί και να μην ανησυχούν οι γονείς. Ακριβώς. Γιατρέ, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση των ακροατών μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι να έχετε. Αυτά με την υποψία κρούσματος μηνυκίτιδας, η οποία σημειώθηκε σε μαθήτρια εκεί στην